Ξυλό. Θες κάτι? Θες κάτι? Είπα. Προχώρα. Για προχώρα, σε παρακαλώ. Τρέχει κάτι? Τι? Τι? Ησυχία. Γεια σας. Ησυχία. Ησύχασε. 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 Τι θες ρε? Πάω πάνω κάτω, πάω κάτω, πάνω κάτω, πάω κάτω, πάνω κάτω, πάω κάτω, κάτω, είμαι στο κάμιλος. Κάνεις τίποτα άλλο? Ο χειρότερος εφιάλτης για τους παπαράτσι είναι στο κάμιλο. Τι θες ρε, τσαμπουκαλί? Τι θες? Πες ξυλό. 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 Τσαμπουκαλί. Λοιπόν, σ' αφήνουμε. Σ' αφήνουμε λέω. Καλά, άντε, γεια. Τι πες? Τι? Α.